Σας καλωσορίζουμε στο Made in Athens 2021. Σήμερα βρισκόμαστε στο Κολονάκι, στο εργαστήρι καλλιτεχνικής βιβλιοδεσίας της Αλεξίας Κοκκίνου. Είμαι η Βασιλική και σήμερα θα σας συστήσουμε στη δημιουργό. Είμαι η Αλεξία Κοκκίνου και είμαι καλλιτέχνης βιβλιοδέτης και συντηρήτρια βιβλίων και βιβλιοδεσιών. Ξεκίνησα πολλά χρόνια πριν, το 1987, με τις σπουδές μου στο Τμήμα Τεχνολογίας Γραφικών Τεχνών και Καλλιτεχνικών Σπουδών στα ΤΕΙ Αθηνών. Οι σπουδές μου γενικά ήταν γύρω από το σχέδιο, τη ζωγραφική, τα εικαστικά, αλλά ακολούθησα το χώρο των εφαρμοσμένων τεχνών. Το 1993 βρέθηκα σε αυτόν τον χώρο, ο οποίος ανήκε στον βιβλιοδέτη Γεώργιο Φόσκολο. Μαζί του διδάχτηκα την συντήρηση βιβλίων, τη διακόσμηση των βιβλιοδεσιών και πολλά άλλα. Αυτό που με κέρδισε ήταν η δημιουργία. Πέρα από το κλασικό κομμάτι, η βιβλιοδεσία προεκτείνεται σε άλλες κατασκευές, αλλά και στη βιβλιοδεσία τέχνης που ήταν και ο σκοπός μου. Εκεί ελευθερώνεται το πνεύμα, καλλιεργείται το μυαλό, δημιουργούνται έργα τέχνης. Ένα άλλο κομμάτι είναι η συντήρηση, που είναι εντελώς διαφορετικό από την βιβλιοδεσία. Έχει λεπτομέρεια, θέλει προσοχή, θέλει γνώση και πάρα πολύ υπομονή. Το εργαστήριο αποτελείται από 3 χώρους. Στον κυρίως χώρο γίνονται οι βασικές εργασίες όπως το ξύλωμα των βιβλίων, το ράψιμο, το δίπλωμα των χαρτιών όταν πρέπει, γενικώς οι κατασκευές. Στον δεύτερο χώρο γίνονται οι κοπές χαρτονιών, των υλικών, υφασμάτων κλπ. Ο τρίτος χώρος είναι το χρυσοτυπείο, εκεί γίνονται το χρήσωμα των βιβλίων, η διακόσμηση και οι υπόλοιπες εργασίες. Όλα τα στάδια είναι αγαπημένα μου. Το πιο βασικό είναι η σύλληψη της ιδέας και κυρίως η υλοποίησή της. Η πρώτη δουλειά είναι η ραφή του βιβλίου, γι' αυτό χρειάζεται να ξυλώσουμε από την αρχή το παλιό του ράψιμο που είναι βιομηχανοποιημένο. Καθαρίζουμε τις κόλλες και τα ξένα σώματα και μετά ακολουθεί το πριόνισμα. Το πριόνισμα γίνεται για να ανοίξουμε αυλάκια, εκεί όπου θα περάσουν τα νεύρα του βιβλίου. Ακολουθεί το ράψιμο επάνω στο εργαλείο που λέγεται τεζάκι, επειδή τεντώνονται πάρα πολύ καλά οι σπάγγοι. Αφού γίνει το ράψιμο, ακολουθεί το κόλλημα του βιβλίου, μπαίνει η τέλα που είναι γάζα, και στη συνέχεια αφήνουμε το βιβλίο να στεγνώσει μέχρι να ακολουθήσουν οι άλλες διαδικασίες. Αφού έχουμε κάνει το κάλυμα, θα πρέπει να περαστεί επάνω στο βιβλίο και στη συνέχεια θα το βάλουμε μέσα στη πρέσα, εκεί όπου θα μείνει αρκετές ώρες, ίσως και μέρα, για να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Ακολουθεί το σφύρισμα του βιβλίου, δηλαδή το χτύπημα με το σφυρί, έτσι ώστε να διαμορφωθεί και να πάρει τη μορφή την τελική. Αυτή η μηχανή είναι κοπτική. Εδώ γίνεται το ξάκρισμα του βιβλίου από τις 3 πλευρές ή και το κόψιμο κάποιων φύλων ή ό,τι άλλο χρειαστεί. Εδώ είναι η γκιλοτίνα, η ψαλίδα. Γίνεται το κόψιμο των χαρτιών, των χαρτονιών και υφασμάτων. Αυτός είναι ο λουκιστήρας. Εδώ γίνεται το σφύρισμα του βιβλίου, η διαμόρφωση της ράχης, έτσι ώστε να τοποθετηθούν τα χαρτόνια όταν θέλουμε να κάνουμε δερματόδετο βιβλίο. Αυτά είναι τα κεφαλάρια. Το κεφαλάρι μπαίνει στο πάνω και κάτω άκρο της ράχης του βιβλίου, έτσι ώστε να δώσει αντοχή σε αυτά τα σημεία, αλλά και να διακοσμήσει το βιβλίο. Χρησιμοποιώ μεταξωτές κλωστές. Η πλέξη ξεκινάει μέσα από το βιβλίο και συνεχίζει εξωτερικά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όσα χρώματα θέλουμε και να παίξουμε με αυτά και υπάρχουν πάρα πολλά κεφαλάρια όπως το αρμένικο, το βυζαντινό.
το αγγλικό, το γαλλικό, το κόπτικο και άλλα. Τα εργαλεία που χρησιμοποιώ είναι αυτά που χρησιμοποιούσαν αιώνες πριν, όπως το 1700, 1500, δεν υπάρχει καμία διαφορά. Όλα τα έργα μου είναι αγαπημένα, αυτό όμως που ξεχωρίζω είναι αυτό που μου έδωσε το παγκόσμιο βραβείο στην Biennale Mondiale de la Reliure d'Art. Αυτά που αγαπώ πάρα πολύ στη δουλειά μου είναι η εναλλαγή εργασιών, η εφευρετικότητα και η επαφή με πάρα πολύ παλιά βιβλία από πολύ σημαντικούς οίκους.